Γεια. Γεια. Τη μεγάλη εβδομάδα που μας πέρασε, ένιωθα να με γεμίζει το Άγιο Πνεύμα. Τόσο πολύ που νομίζω πως η Παπαδοπούλου θα με πάρει για μοντέλο στα νέα της γεμιστά. Αλλά πήρανε τον Μπλέτσα πάλι. Τέλος πάντων, μετά από αυτή την πολύ μικρή εισαγωγή, αυτό το γρήγορο αστείο με γρήγορο μονταζάκι, θα σας πω πως πρέπει να είστε σωστοί ανθρώποι την μεγάλη εβδομάδα. Τα μαλλιά μου πετάνε. Μεγάλη Δευτέρα. Άντε καλή ρε. Καλή νύχτα Κώστα. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος... Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός... Τι, κατηλημμένο. Θα πω με καλύτερη άρθρωση. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο... Πάλι κατηλημμένο, τι στο διάλογο. Κλείστε ρε μαλάκα, κάνει παρεμβολές. Καλά σου λέει ρε μαλάκα, κλείστο, κάνει παρεμβολές. Εντάξει ρε μαλάκα, εντάξει, γάμο. Μεγάλη Τρίτη! Μεγάλη Τετάρτη! Τι κάνεις μαλάκα, μεγάλη εβδομάδα είναι, δεν ακούμε μουσική. Κύριε Αντίχριστε. Εγώ νόμιζα μόνο τη Μεγάλη Παρασκευή δεν ακούμε μουσική. Όλη την εβδομάδα! Τώρα το πιστεύω. Έλα Χριστέ και πάνω. Όχι, Πες το. δεν ήθελα να σε καλέσω, όχι. Τώρα συναντήσεις γιατί μετά μου να πέσει για 2 ώρες. Μεγάλη Πέμπτη. Την Μεγάλη Πέμπτη είναι η μέρα που όλοι οι καλοί ανθρώποι πηγαίνουν και στολίζουν τον επιτάφιο. Όμως, όταν ήταν να με προσκαλέσουν στην εκκλησία, με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε να πάω μαζί τους, δεν θα στολίσουμε τον επιτάφιο, απλά θα καθόμαστε έξω από την εκκλησία και θα κάνουμε παρέα τα άλλα τα παιδιά. Δηλαδή, μέσα δεν έχει καλό σήμα. Και γιατί δεν βάζει ο Θεός μια ενδοεπικοινωνία να μιλάνε πιο άνετα. Αλλά θα σου πει βέβαια ο χριστιανός ότι εντάξει, η ενδοεπικοινωνία είναι η προσευχή. Αυτή η προσευχή πρέπει να είναι κινέζικη μάρκα γιατί καμιά φορά δεν με ακούει από πάνω. Μεγάλη Παρασκευή! Μαμά, αυτό το γαρίφαλο εκεί πάνω στον επιτάφιο εγώ το έβαλα, εγώ. Στο μπούτσο μας. Μαμά, του χρόνου θα κάνουμε ιστορία. Πρέπει να πάω να δώσω Λεϊμάν. Πότε θα τελειώσουμε αυτό τον περίπατο? Ξημερώματα Σαββάτου! Τα ξημερώματα Σαββάτου είναι η καλύτερη μέρα, είναι η καλύτερη ώρα. Ξαφνικά στο Facebook όλοι θυμούνται τον Χρήστο, τον Ανέστη. Άντε Χριστά αγόρι μου, ξύπνα. Σε περιμένει έξω ο κόσμος με λαμπάδες. Ανάστη.